Και Στέφανος Κωνσταντινίδης τώρα. Ναι, γιατί είδαμε εδώ Learjet, είδαμε λιμουζίνες. Αλλά παιδιά, αυτό που συμβαίνει από το 90 μέχρι σήμερα στην Ελλάδα, η μόδα δηλαδή των απαγωγών, είναι αυτομάτως έχει αυξήσει και την ζήτηση στο επάγγελμα του bodyguard. Και μάλιστα μην το λέμε bodyguard, γιατί οι άνθρωποι που ασχολούνται με αυτό λένε ότι είναι λάθος έκφραση. Είναι μια έκφραση που την πάθαμε απλά από την ταινία τη συγκεκριμένη που έχουμε δει όλοι. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς αυτοί οι άνθρωποι εκπαιδεύονται στην Ελλάδα, στο εξωτερικό και δουλεύουν στην Ελλάδα. Μιλάμε για παχυλούς μισθούς, μιλάμε για μια πολύ επικίνδυνη δουλειά, πολύ αυστηρή καθημερινότητα και είναι τόσοι πολλοί, είναι γύρω μας και δεν τους έχουμε πάρει χαμπάρι. Γιατί όλοι οι επιχειρηματίες έχουν όχι έναν, αλλά ολόκληρη ομάδα από συνοδούς ασφαλείας γύρω τους. Πάμε να το δούμε. Απαγωγές. Είναι η νέα μόδα του συνδικάτου του εγκλήματος στην Ελλάδα. Η δράση φέρνει αντίδραση και οι απαγωγές φέρνουν τους σωματοφύλακες ή καλύτερα τους συνοδούς ασφαλείας. Δεν υπάρχει η λέξη bodyguard, δεν ισχύει αυτός ο όρος. Ο όρος ο οποίος ισχύει είναι το close protection. Είναι ο όρος international που χρησιμοποιούν πλέον στην αγορά. Δεν έχει καμία σχέση με αυτό που φαντάζεται ο απλός πολίτης, να το πω έτσι, με κάποιους που στηρίζεται πάνω σε φουσκωτούς, να το πω έτσι, έναν άνθρωπο ο οποίος βλέπουν με ακουστικά ψηλό, φουσκωτό και δεν υπάρχει κάτι τέτοιο στην αγορά αυτή τη στιγμή. Το καλύτερο όπλο που μπορεί να χρησιμοποιήσει είναι το μυαλό του. Συναντήσαμε έναν από τους εμπειρότερους συνοδούς ασφαλείας στη χώρα μας. Είναι η σκιά γνωστού επιχειρηματία. Δεν δείχνει το πρόσωπό του για ευνοϊκούς λόγους και μας εξηγεί τη δύσκολη καθημερινότητα αυτού και της ομάδας του. Μαζευόμαστε η φρουρά που θα εργαστούμε την συγκεκριμένη μέρα. Ο επικεφαλής θα βγάλει το δρομολόγιο που θα ακολουθήσουμε. Σε καθημερινή βάση το δρομολόγιο αλλάζει. Είναι υπεύθυνος ο επικεφαλής της ομάδας γι' αυτό. Βγάζει το δρομολόγιο πώς ακριβώς θα ακολουθήσουμε τη διαδρομή για να πάμε εκεί που θέλουμε τον VIP. Στη συνέχεια, ο προπομπός είναι αυτός που πηγαίνει πάντα, είναι τα μάτια της συνοδείας, πηγαίνει πάντα μπροστά από την ομάδα, ελέγχει το δρομολόγιο το συγκεκριμένο που θα ακολουθήσει και η ομάδα αργότερα, ελέγχει για τυχόν προβλήματα, κάτι παράξενο που θα δει, ελέγχει οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε από κάτω σκουπιδιών, οτιδήποτε θα του φανεί περίεργο. Είναι αυτό που έχουμε δει και στις ταινίες, ένας μοτοσυκλετιστής μπροστά από την ομάδα? Όχι, αυτό είναι fake. Τι εννοείται? Είναι ελληνικό δεδομένο αυτές οι μηχανές που βλέπετε εδώ στην Ελλάδα. Είναι ελληνικό. Είναι για εφέ δηλαδή? Είναι για εφέ ακριβώς όπως το είπατε. Μόνο στην Ελλάδα υπάρχουν αυτά. Ο προπομπός δεν τον καταλαβαίνει κανένας. Είναι ένας μοτοσυκλετιστής ο οποίος δεν φαίνεται από κανένας, δεν μπορεί να τον καταλάβει κανένας. Φεύγει πολύ πιο νωρίς από την συνοδεία και δεν είναι μαζί με τη συνοδεία. Αυτός είναι ο προπομπός. Όχι, ο προπομπός είναι μόνος του, πάει ελέγχει οπουδήποτε θα πάει ο επίσημος. Όπως σας είπα, μπορεί να πάει σε κάποιο ξενοδοχείο να καταλήξει, θα πάει στο ξενοδοχείο, θα ελέγξει το ξενοδοχείο. Αυτή είναι η δουλειά του προπομπού. Εκτός από το δρομολόγιο, θα ελέγξει και το χώρο. Όταν λοιπόν όλα είναι έτοιμα, ο προπομπός έχει ελέγξει το χώρο, δίνεται το σχήμα και ξεκινάει η διαδρομή. Η διαδρομή μου λέτε δεν έχει μοτοσυκλετιστεί με βάση τα διεθνή πρότυπα. Τι έχει η διαδρομή του επιχειρηματία, τι περιέχει μάλλον? Έχει ένα θωρακισμένο αυτοκίνητο στο οποίο θα μπει μέσα ο VIP με τον οδηγό του και μόνο, και ένα ακριβώς ίδιο όχημα θωρακισμένο πάλι, ίδιας αξίας, ίδιας ογκώδης, ίδιος βαρύτητας θα έλεγα. Γιατί το τονίζετε καταρχήν ότι είναι, πρέπει να είναι ίδιο κυβικών? Ίδιων κυβικών, ίδιο όγκου και θωρακισμένο που θα μπουν οι συνοδοί ασφαλείας, γιατί αν δεν είναι θωρακισμένο το συνοδευτικό όχημα, οι τρομοκράτες η δουλειά τους θα είναι πανεύκολη. Θα καθαρίσουν τους συνοδούς που είναι σε ένα αυτοκίνητο συμβατικό πολύ εύκολα και μετά θα είναι το έργο τους πολύ εύκολο. Βρισκόμαστε σε ένα συνοδευτικό όχημα. Ακριβώς με αυτόν τον τρόπο γίνεται και η συνοδεία.
Οι άνθρωποι βγαίνουν σε εμάς, ο κ. Πιπέρογλου, και δείχνει το πρόσωπό του, γιατί πλέον είναι άλλοι που έχει θέσει με το γραφείο του για να κάνουν τις συνοδείες ασφαλείας. Κύριε Πιπέρογλου, λοιπόν, είναι σαν να έχουμε μπροστά μας τώρα το συνοδευτικό του επιχειρηματία που έχετε. Θα ήθελα να μου πείτε τι ακριβώς κάνουμε, ποιο είναι το σημαντικό στην πορεία αυτή. Ακολουθάμε το όχημα σε πολύ κοντινή απόσταση. Δεν επιτρέπουμε σε κανέναν να δείξουμε κιόλας σε μια κίνηση. Δεν επιτρέπουμε σε κανέναν να εισχωρήσει εσωτερικά. Όπως ακριβώς αυτό το λευκό. Να μπει, ναι. Και συνεχίζουμε και ακολουθάμε συνέχεια την πορεία του αυτοκινήτου μπροστά σε όλη την διαδρομή. Θωρακισμένο όχημα ή μύθοι και πραγματικότητες. Καταρχήν, πόσο κοστίζει ένα θωρακισμένο αυτοκίνητο? Κοιτάξτε, το θωρακισμένο όχημα εξαρτάται καταρχήν από την θωράκισή του. Ξεκινάνε από τα Β4, τα λεγόμενα, τα οποία είναι τα πιο απλά, η πιο απλή θωράκιση, περιμετρικά από το αυτοκίνητο, συνήθως είναι τα παράθυρα μόνο, ή και σε κάποιες περιπτώσεις κάποια εργοστάσια δίνουν και τις πόρτες. Με κόστος περίπου? Το κόστος κυμαίνεται ανάλογα με το αυτοκίνητο που θα αγοράσετε. Τι θα είναι Jeep, θα είναι συμβατικό αυτοκίνητο, μπορεί να είναι ένα απλό Golf, ας πούμε, που έχει χαμηλότερο κόστος. Όλα αυτά ξεκινάνε από τα 90.000 περίπου ευρώ και ανάλογα από το τι ζητάει ο πελάτης δεν υπάρχει ταβάνι. Πάμε λοιπόν σε μια απόπειρα απαγωγής, στην απόπειρα του γνωστού επιχειρηματία του κ. Κίκου Μαρτίνου. Κύριε Πιπέρογλου, ο άνθρωπος αυτός, από ό,τι γνωρίζουμε εμείς από τα δημοσιογραφικά πηγαδάκια και τις πληροφορίες μας, απέφυγε την απαγωγή του. Ήταν πράγματι άνθρωπος ο οποίος τον είχατε εκπαιδεύσει κάποιος ειδικός σαν εσάς? Κοιτάξτε, επειδή δεν είμαι μέσα στα γεγονότα, δεν μπορώ να γνωρίζω. Από τις κινήσεις και μόνο που έχουν υποθεί μέχρι τώρα, γιατί είναι και κάτι που αφορά την αστυνομία και την προανάκριση που έχει γίνει, οι κινήσεις που έγιναν και τα σωτήρια σημεία ήταν ο μεγάλος όγκος του αυτοκινήτου, που ήταν πολύ βασικό αυτό, και πάνω απ' όλα αυτό που είχα πει και προηγουμένως, το όπλο, το μυαλό του, το οποίο λειτουργήσε με πολύ ψυχραιμία και κατάφερε να κάνει αυτό που έκανε. Το αποτέλεσμα είναι αυτό που μετράει περισσότερο. Κατάφερε μόνος του και εμβόλισε τα οχήματα που τον περικύκλωσαν, για παράδειγμα. Ακριβώς. Είναι κάτι που θα κάνετε και εσείς που είστε εκπαιδευμένος, αν σας συνέβη κάτι τέτοιο? Ναι, φυσικά. Θα είναι η πρώτη κίνηση, εξαρτάται και το περιστατικό. Κάθε περιστατικό έχει τη δική του αντίδραση. Εκεί ερχόμαστε και στο ότι τα παιδιά εκπαιδεύονται αμυντικά ή εκπαιδεύονται στην οδήγηση επιθετικά. Πρέπει να γνωρίζουν σε κάθε μια περίπτωση ξεχωριστά το πώς θα αντιδράσουν. Πόσα χρήματα χρειάζεται κάποιος για να γίνει συνόδος ασφαλείας? Και όχι bodyguard, έτσι. Ναι. Η εκπαίδευση στο Close Protection μπορεί να γίνει στο εξωτερικό βασικά, γιατί εκεί πέρα μπορεί να γίνει χειρισμός των όπλων. Είναι πολύ πιο οργανωμένη. Υπάρχει το σχολείο στο Ισραήλ, ας το πούμε, που είναι ένα διαφορετικό σχολείο, το οποίο όμως έχει σαν περισσότερο ζητάει την καταστολή. Πιο σκληροτράχυλοι δηλαδή οι Ισραηλοί εκπαιδευτές. Ακριβώς. Είναι πολύ λιγότερο της πρόληψης, να το πω έτσι, αν και το παντρεύουν αρκετά καλά, απλά είναι στο 20 με 30% και το 70% είναι της καταστολής. Εμείς ταιριάζουμε περισσότερο στο αγγλικό σχολείο, το οποίο είναι πάρα πολύ της πρόληψης, παρακολούθηση, αντιπαρακολούθηση και ό,τι έχει σχέση με αυτό. Και υπάρχει και το αμερικάνικο σχολείο, που είναι τελείως διαφορετικό το στυλ στισίματος. Είναι πάρα πολλά άτομα, οι συνοδείες αποτελείται από πολλά άτομα, από πολύ μεγάλα αυτοκίνητα. Στα πολύ ωραίο, Στέφανα. Τίνα Μεσαροπούλου κοντά μας από τα γραφεία του Γιου, κατευθείαν στα πλάτο του Ε, στα υπερσύγχρονα πλάτο του Ε. Τι κάνετε? Καλή σας μέρα, καλά είμαστε. Καλημέρα, καλημέρα. Τι ωραίο θέμα που ήταν, Στεφανάκο, αυτό. Πολύ μ' άρεσε. Καλά, μ' αρέσει. Θα κάνουμε κι άλλα. Θα κάνουμε κι άλλα. Πολύ ωραία θέματα. Και πολύ ενημερωτικό, καταρρύπτοντας μύθους που υπάρχουν γύρω από το θέμα αυτό. Ακριβώς. Και υπάρχουν και γυναίκες συνοδεία ασφαλείας, πρέπει να το πούμε, γιατί πολλά παιδιά, πολλές οικογένειες μάλλον, έχουν τα παιδιά, έχουν την σύζυγο, τις οποίες δεν συνοδεύουν απαραίτητα τους άντρες. Ναι. Είναι οι γυναίκες συνοδεία ασφαλείας. Ένα δευτερόλεπτο για κλείσμα, αυτό που είναι πολύ σημαντικό. Το σημαντικότερο που μου πάνε όλοι αυτοί οι άνθρωποι είναι ότι ο συνοδός ασφαλείας δεν είναι ο μπάτλερ της κυρίας του επιχειρηματία. Όχι για τα ψώνια. Έχουμε δει να κουβαλάνε Γι' αυτό πολλοί τέτοιοι άνθρωποι έφυγαν, έχασαν τη δουλειά τους, γιατί ήξεραν καλά τη δουλειά τους και εξήγησαν στο αφεντικό, να το πω έτσι απλά, ότι αν εγώ κουβαλάω τις σακούλες με τα ψώνια ή από την εταιρεία με τα καλλιτικά, δεν θα μπορώ να ενεργήσω την ώρα που πρέπει. Και αυτοί που έχουν αξιοπρέπεια φύγανε και είναι σε πολύ καλές δουλειές. Τέλεια. Πολύ ωραίο θέμα.